Αυτός είναι ένας χάρτης της Ελλάδας. Και αυτό εδώ το βελάκι θα καθορίσει το πού θα ταξιδέψουμε. Αλλά στα πάρουμε λίγο από την αρχή. Φίλε, δεν ξέρω τι θα κάνω, ξέρεις. Όπου να θα πάει, όπου να είναι! Το πρώτο βήμα για το σημερινό ταξίδι είναι να ρίξουμε το βελάκι τυφλή. Έλεγξε ότι δεν βλέπω. Ωραία. Πόσα είναι αυτά, Λεκούν? 5. Εντάξει. Τώρα περίμενε, όχι εντάξει, κάτσε, περίμενε. Και μπροστά σου. Δεν βλέπει, φίλε, αλλιώς θα έχει πέσει πίσω. 3, 2, 1. Ρίξτε το. Λοιπόν, είπαμε θάλασσα και τα σύνορα δεν πιάνονται. Πάμε ξανά. Ωραία. 3, 2, 1. Πάμε. Μπράβο, ρε σύνορα, μπρο, ρε. Πάμε, Ιωάννινα. Πίσω με τα καλά. Ξηρόβαλτο, Σταυροσκιάδη, Πογογιανή. Πω, δεν λες τίποτα, φίλε. Έχω ιδρώσει, φίλε, έχω ιδρώσει. Με βάση την κλίμακα του χάρτη, το βελάκι έπεσε σε ένα βουνό ανάμεσα σε αυτά τα 3 χωριά. Οπότε πήραμε την απόφαση να πάμε και στα 3. Αλλά αυτό από μόνο του θα ήταν βαρετό. Οπότε θέλαμε το ταξίδι να έχει μία δυσκολία. Και το βελάκι θα αποφάσιζε ξανά. Από το να ταξιδέψουμε νύχτα, στο να πάμε χωρίς GPS, με έναν παλιό παραδοσιακό χάρτη, από την πιο αργή διαδρομή του Google Maps, πριν να ανατείλει ο ήλιος, μέσα σε ένα βασανιστικό κτέλ ή με το ελάχιστο όριο του δρόμου. Πάμε. Το χωρίς GPS το πέτυχε και έπεσε, να το. Το πιάνουμε. Δεν ξέρω, δεν θέλετε. Το πιάνουμε. Άμα σκεφτείτε ότι εκεί πέρα πέτυχα 4 φορές σχεδόν. Είναι γραφτό να γίνει. Χωρίς GPS. The next day. Αν δεν είμαστε πίσω με την Παρασκευή, να μας θυμάστε όλοι. Αντίο μπέμπα. Δεν θα έρθουμε στη βαφτισή σου. Αντώνη! Θα είσαι πλέον ο μοναδικός Αντώνης στην ομάδα, πώς νιώθεις? Όχι, μην φύγετε, σας παρακαλώ. Αλλά ναι, να περάσετε τέλεια. Μην φύγετε, όχι, σας παρακαλώ. Αποχωρούμε, ελπίζουμε να τα πούμε σύντομα. Έτοιμοι, πάμε. Διαλέξαμε ό,τι πιο κακό σε συνδυασμό υπάρχει για ένα ταξίδι. Δηλαδή θα τρέχουμε σε τουαλέτες κάθε 5 λεπτά. Μπράβο, ρε. Ξέρετε δεν μπορούμε να φύγουμε τώρα. Δεν μπορούμε, κάτι σου πω εγώ. Θα σου ορμήσει. Να ευχηθώ καλή τύχη. Σας θέλω πίσω όλους όσους και αγραπείς. Κανονίστε. Μην εγκαταλείψετε το challenge, αλλά μην το παρακάνετε. Έτσι το ταξίδι για τα 3 χωριά ξεκίνησε. Το σχέδιο είναι να πάρουμε το δρόμο για Βέρεια. Αυτό είναι το πρώτο βήμα. Άπαξ και το κάνουμε αυτό, θα είναι λίγο παιχνιδάκι να φτάσουμε, Ιωάννινα. Μην ξεχνάτε ότι το GPS απαγορεύεται. Οπότε κάθε γνωστή πινακίδα ήταν επιτυχία για εμάς. Θα δείτε καιρό. Θα έρθουν τυφώνες, αστραπές, καταστροφές. Ποτέ δεν ξέρουμε τι μπορεί να γίνει. Γιατί κάθε φορά που το Water Squad ταξιδεύει, ανοίγουν οι ουρανοί και έρχεται η καταστροφή. Πάμε καλά. Λογικά, ανά πάσα ώρα και στιγμή, κάπου πρέπει να εμφανιστεί κάποια πινακίδα για Ιωάννινα. Και για καλή μας τύχη, όπως είπαμε, ήταν παιχνιδάκι. Δεν χαθήκαμε ακόμα! Συγχαρητήριά μας! Κοντεύοντας όμως το πρώτο σημείο αναφοράς, άρχισαν τα πρώτα προβλήματα. Η ώρα είναι 4:30. Δεν έχουμε φτάσει καν στο πρώτο σημείο αναφοράς που είναι τα Ιωάννινα και σε μισή ώρα δεν θα έχει καν φως. Δεν έχω ιδέα πώς θα τα καταφέρουμε χωρίς GPS, δηλαδή απλά αμφιβάλλω αν θα τα καταφέρουμε. Αυτός κοιμάται. Τι έγινε, ρε, φτάσαμε. Δεν είμαστε καν κοντά. Σε Νυχτώνει. μισή ώρα θα είναι νύχτα. Το έχουμε, πάμε πεθάνουμε! Έλα, Wonder Death! Θα καθόμαστε εδώ πέρα, πρέπει να βιαστούμε να φτάσουμε τουλάχιστον μέχρι τα Ιωάννινα. Οπότε μπες μέσα στο αμάξι, μπες και εσύ μέσα, εκεί και πάμε. Μην αγχώνεστε, ανοίγουμε GPS. Όχι, μάγκα. Εγώ θα πάω ευθεία, εκεί γράφει Εγνατία. Άρτα και δεξιά. Παραλίγο να το λούσουμε, αλλά πάλι καλέ πινακίδες μας σκέφτονται. Φτάνοντας αργά λοιπόν στα Ιωάννινα, είχαμε ένα σημαντικό δίλημμα. Μπορούμε να πάρουμε το ρίσκο να δούμε μήπως βρούμε το ένα εκ των 3 χωριών που έχει πέσει πάνω το βελάκι. Εγώ σε λέω, θα είναι βλακία. Αντώνη, εσύ τι λες? Πιστεύω θα τα καταφέρουμε, παιδιά. Πάμε. Μονοήμερο ταξίδι Wonder Squad. Ξέρω εγώ, βουνά. Φαινόταν στο χάρτη να έχει βουνά. Ναι, ωραία. Βουνά έχει από εκεί. Θα μπορούσε να είναι από εκεί. Ναι, θα μπορούσε να είναι και από εκεί. Επιτρέπετε να δούμε πηξίδα. 270 μοίρες σχεδόν δυτικά. Ωραία, βορρά θέλουμε. Ωραία, οπότε δεξιά να το πάρουμε, όπου δούμε. Οπα. Ναι, δεν είχαμε ιδέα που πάμε, ούτε κάποιο σχέδιο. Δεξιά, ευχαριστούμε. Δεν νιώθω καλά. Μέχρι κιόλας εδώ πέρα, ποιον ρωτά να μας πει πώς πάμε Ποπόγιαννη? Ποιος θα ξέρει πού το Ποπόγιαννη? Είμαστε κάπου εδώ, και αυτό πρέπει να πάμε είναι εδώ. Δες λίγο την απόσταση. Πώς θα πάμε
εκεί. Γενικά περίμενε. Έχουμε έναν αυτοκινητόδρομο. Έχουμε τον 37. Μήπως θα βρούμε τον 37. Τώρα όντως θέλετε να πάμε μέσα στο βράδυ. Έχουμε κλείσει ξενοδοχείο εδώ. Να ακούσω. Όχι, δεν έχουμε κλείσει. Δεν έχουμε κλείσει. Όχι. Όταν βάρεσαι σε αυτό το αναθεματισμένο βελάκι, φίλε, η πρώτη μου σκέψη είναι θα πεθάνουμε. Μπορούμε να βρούμε τον 37 το δρόμο, ο οποίος είναι ο δρόμος κλειδί, και να βρούμε τα χωριά αύριο. Ας είναι αυτός ο στόχος για σήμερα. Θα βρούμε τον 37 ή ο 37 θα μας βρει αυτός και θα τα κακαρώσουμε. Και έχει ένα κτέλ που φεύγει 10 η ώρα, ξέρεις, το προλαβαίνεις. Στην αναζήτηση του αυτοκινητόδρομου 37 ανακαλύψαμε ένα σημαντικό στοιχείο. Καλό, πού είναι το αεροδρόμιο, φίλε, γιατί μετά πας αριστερά και να. Δίκιο. Άρα πάμε να βρούμε αεροδρόμιο. Ναι. Ω, Αντώνη, έχει τη μέρα. Τη νύχτα. Με το φως να πέφτει όλο και περισσότερο και ακολουθώντας μερικές ακόμα πινακίδες, βρήκαμε το αεροδρόμιο. Μάγκες, αυτό είναι καλό. Ταμπέλα για Αλβανία. Σημαίνει ότι μάλλον πάμε σωστά γιατί το βελάκι έπεσε στα σύνορα. Άρα αυτός είναι μάλλον ο 37. Και ενώ φαίνονταν να πηγαίνουμε σωστά, οι αμφιβολίες ξεκίνησαν. Κοζάνη. Κακαβιά. Κάποια είναι Αλβανία. Ναι, Κοζάνη όμως δεν είναι. Νιώθω ότι πρέπει να έχουμε πάρει μια στροφή λάθος και δεν είναι αυτός ο 37. Αλλά πρέπει να γυρίσουμε πίσω. Και θα αναρωτιέστε γιατί πήραμε αυτή την απόφαση. Σε κάποια φάση είδαμε μια ταμπέλα για Πογονιανή. Ένα από τα 3 χωριά. Αλλά κάποιος το έλεγε λάθος σε όλο το ταξίδι. Flashback. Είναι διάμεσα στο Ποπογιάννη. End of flashback. Αγνοήσαμε την ταμπέλα και γυρίσαμε πίσω. Όλα ξεκίνησαν από ένα αστείο. Το αστείο ήταν ότι όταν ο Άλεξ πέτυχε εκεί πέρα το βελάκι, είδαμε ένα μέρος που λεγόταν. Πογογιάννη, ναι. Εγώ εκείνη τη στιγμή, επειδή δεν πίστευα το που το όριξε, έλεγα πω Γιάννη. Και έτσι μας έμεινε ότι λέγεται το μέρος. Δεν είναι αυτό όμως. Είμαστε στον αυτοκινητόδρομο 37. Αλλά στρίψαμε επειδή πιστέψαμε ότι κάναμε λάθος. Είσαι βλάκας. Επειδή τρολάρει και με βενζίνη και με ενέργεια και με κεφαλικά κύτταρα, δεν θα μας μείνει τίποτα στο τέλος από το βίντεο. Συγγνώμη, είχαμε δει πινακίδα κακαβιά. Ναι. Κακαβιά. Αλήθεια, δεν μπορώ, ρε. Μπορούσαμε πρωτού ξεκινήσουμε λίγο το ταξίδι να ελέγχαμε το χάρτη για γύρω περιοχές. Να τις είχαμε στο νου μας, αλλά όχι, ούτε αυτό κάναμε. Το πήγαμε full γιόλο. Έχουμε τη γενική εικόνα πλέον και ξέρουμε που πάμε και τι κάνουμε. Τώρα όμως είναι βράδυ. Πάμε να βρούμε μέρος να μείνουμε. Πίσω στα Ιωάννινα, απίστευτα κουρασμένοι, μπήκαμε στο πρώτο ξενοδοχείο που είδαμε μπροστά μας. Ψάχνουμε ένα δωμάτιο τρίτηνο. Μόνο για απόψε. Έχουμε τρίκλινο, αλλά το τρίτο κρεβάτι πρέπει να το στρώσουμε. Οκ, τέλειο. A few minutes later. Ωπα, ρε. Η λένε είναι πολύ τιμή. Ωραία, τώρα παιδιά. Θα σας πω 2 λογάκια, Εγώ φταίω για όλα, εγώ. Είδα πω για Νινή, πώς λέγεται, και λέω πω Γιάννη μου, πω. Τρόπαξε, τα έπαιξε, τι θες να κάνω, ρε φίλε. Να σου πω κάτι. Για πες μου. Έχεις σκεφτεί ποτέ ότι μπορεί απλά να έχεις δυσλεξία και να διαβάζεις ό,τι θέλει? Όχι. Στην αρχή είπε Ποπόγιαννη. Ναι. Θυμάσαι? Ναι. Και μετά διόρθωσε τον τόνο και καλά. τονίσει λάθος. Τα υπόλοιπα τα γράμματα δεν τα είδε. Άστρε, και διάβασε τα γράμματα. Παρακαλώ. Φυσικά, ναι. Γεια σας. Μας διώχνουν ακόμα, δεν το κλείσαμε. Μας διώχνουν. Να κάνουμε ησυχία επειδή με κορυδεύετε, με κάνετε bullying και ουρλιάζετε και αυτό είναι το κάρμα που φάγατε. Κάλμα. Ας ηρεμήσουμε, ναι. Εντάξει, ωραία. Λοιπόν, θα πάμε. Θα πνιγούμε εδώ. Ρίξαμε. Θες να πνιγούμε. Ενώ ήμασταν για φαγητό για να γιορτάσουμε την άφηξή μας στο πρώτο σημείο αναφοράς, Αποφασίσαμε πως θα έπρεπε να κάνουμε κάποια task όταν φτάναμε στα χωριά. task όπως να γίνουμε φίλοι με ένα ζωάκι, να φάμε ένα τοπικό φαγητό, να συναντήσουμε έναν φαν, να βάλουμε καλάθι σε μια μπασκέτα και να αφήσουμε ένα αυτοκόλλητο Wonder Squad σε κάθε χωριό. The next morning. Λοιπόν, είναι πολύ απλό. Φτάνουμε Κακαβιά και λίγο πριν φύγουμε από την Ελλάδα, παίρνουμε τη στροφή δεξιά και βγαίνουμε στο πρώτο χωριό. Είναι εύκολο, είναι απλό, είναι εύκολο. Όχι, δεν ήταν εύκολο και προφανώς χάσαμε τη στροφή που έπρεπε να πάρουμε. Φτάσαμε στα σύνορα, οπότε πρέπει να έχουμε μια συνεδρία. Τι λέτε? Έπρεπε να στήσουμε εδώ πέρα που λέει πως Πογογιανή και μετά να πάμε ένα αριστερά μάλλον. Πάμε στο μοναδικό στοιχείο που έχουμε βρει ως τώρα, οπότε. Εκεί που έπρεπε να πάμε εξ αρχή. Ωραία, let's go. Γυρνώντας πίσω από αυτόν τον υπέροχο δρόμο, τα μάτια μας ήταν 14, έτσι ώστε να μην χάσουμε ξανά την πινακίδα. Αριστερά ή δεξιά?
Γιατί δεν έχει ταμπέλες. Παίρνω το χάρτη. Νομίζω και τα δύο πάντως. Δεν ξέρω, ρε, δεν ξέρω. Πάμε και Πάνε βλέπουμε. απλά Δηλαδή, ευθεία. εντάξει τώρα. Έτσι διαλέξαμε πραγματικά έναν δρόμο στην τύχη και φαίνεται ότι κάναμε σωστή επιλογή. Δεν στη γράφει εκεί. Τάσαμε, εδώ είναι. Καλό σημάδι το ένα. Δεν ξέρω πόσο έχει ακόμα, αλλά με εμπιστευτήκατε. Έχω κάνει εγώ ποτέ λάθος? Ναι. Να σας θυμίσω ότι όλα αυτά το έχουμε κάνει χωρίς GPS. Τώρα καταλαβαίνω πόσο δύσκολο ήταν για τους γονείς μας να βρουν συγκεκριμένα μέρη πριν καμιά 20 χρόνια όταν δεν υπήρχε τίποτα από GPS και ίντερνετ. Δεν είμαστε καθόλου στη μέση του πουθενά. Έχει πολυκοσμία εδώ πέρα. Ο άλλος πάει μόνος του ευθεία, εντάξει, το φάει καμιά αρκούδα. Δεν πρέπει να μας πιάσει πάλι νύχτα. Έχεις δίκιο. Let's go. Πάμε γιατί έχουμε να κάνουμε κάποια task τα οποία δεν ξέρουμε καν μπορούμε να τα κάνουμε. Δηλαδή, άμα δεν μένει κανείς σε αυτά τα χωριά, κλάστα χαρά. Ρίχνοντας μια τελευταία ματιά στο χάρτη που ήταν η σωτηρία μας, γνωρίζαμε πλέον ότι πάμε σωστά. Τι είναι εδώ? Βάλτος είναι, ρε. Ξηρόβαλτος. Ξηρόβαλτος, όντως. Ταύρη ήταν αυτή! Ξέρω. Ήταν ταύρη. Και μετά από αρκετή ώρα τελικά τα καταφέραμε. Ξηρόβαλτον. Ξηρόβαλτο. Ξηρόβαλτον. Βλέπετε όμως, υπήρχε ένα σοβαρό πρόβλημα. Δεν έχει απολύτως τίποτα. Το μόνο που έχει είναι ένας σκύλος να γαβίζει και 2 ταύροι. Το challenge είναι να πάμε να χαϊδέψουμε αυτό το φιλικό σκύλο. Είχε 2 ανθρώπους λίγο πιο πέρα και με το που ήρθαμε εξαφανίστηκαν. Σίγουρα θα μας έχουν περάσει για περίεργους και θα έχουν διαδώσει σε όλους εδώ ότι ήρθαν. Αυτό το χωριό έχει 72 μόνιμους κατοίκους. Και εμείς είδαμε μονάχα 2. Έχει μόνο μια εκκλησία. Και ένα σχολείο το οποίο δεν λειτουργεί το 1970. Θα σκέφτονται οι άνθρωποι τι κάνουμε εδώ πάνω, ποιο είναι ο απότερος σκοπός μας, πού να ξέραν αυτοί οι άνθρωποι ότι απλά εμείς πετάξαμε ένα βελάκι και όπου πάει. Και πρέπει να βρούμε κάτι να κάνουμε, ένα από τα task, για να ολοκληρωθεί εδώ πέρα. Αυτό εδώ κάτω είναι ένα γιγάντιο σκατό. Ποιος ξέρει τι περνάει εδώ? Μπορεί να περνάει και ελέφαντο. Έψαξα να βρω κάτι ζωντανό. Εκτός από αυτό το σκύλο που φαίνεται τους έχει φάει όλους εδώ πάνω, δεν υπάρχει τίποτα. Κοίτα, έχει κάτι. Την απόλυτη ησυχία. Όταν μου λες ησυχία, αυτό μου έρχεται στο μυαλό. Αφού δεν μπορούσαμε να κάνουμε κάτι, αποφασίσαμε να πάμε στο επόμενο χωριό. Νάτος, ένα κουνάει την ουρά του, ρε. Φιλικός είναι. Δεν δουλεύει. Μπορεί να μην καταφέραμε να γίνουμε φίλοι με αυτόν τον σκύλο, αλλά. Αφήσαμε το ένα από τα 3 αυτοκόλλητα. Κάθε αρχή και δύσκολη που λένε. Προορισμός νούμερο 2. Γιάννης Ποπός. Παρακαλώ να μην είναι χωριό φάντασμα γι' αυτό. Πλέον όμως υπήρχαν πολλές πινακίδες. Έτσι ο δρόμος για την Πογονιανή ήταν εύκολος. Σωστά μας βλέπουμε την πινακίδα για Πογονιανή, το είπα σωστά. Φτάνουμε στο δεύτερο προορισμό επιτέλους. Δεν θα μείνει κανείς παραπονεμένος. Έπεσα ανάμεσα να πάμε και στα 3. Έχει άνθρωπους και έχει σίγουρα πράγματα να κάνουμε για το challenge. Πολλά σπίτια, πολλές παιδικές χαρές, κόσμος, πολιτισμός, αμάξια, καλύτερα από το προηγούμενο μέρος. Επειδή μπορεί να στραβώσουν πολλά, πάμε να κάνουμε το πρώτο challenge. Βρήκαμε επιτέλους ένα γήπεδο μπάσκετ που μπορούμε να βάλουμε το τρίποντο. 5 χρόνια σε ομάδα πήγαινα, φίλε. Θα δούμε τι θυμάμαι. Γι' αυτό είσαι 5 μέτρα. Καρφώνεις. Αλλά τι είπες, ρε. Well. Παίρνει τα βήματα. Και αφού πήραμε μια καλή επιβεβαίωση για το πόσο κακοί είμαστε στο μπάσκετ, επιτέλους έγινε αυτό. Θα γίνει. Task. Ξεδελέστη. Επιτέλους το πρώτο task ολοκληρώθηκε, οπότε αποφασίσαμε πως ήρθε η ώρα να βρούμε φαγητό. Όμως από το πουθενά καταφέραμε να γίνουμε φίλοι. Να το πάρουμε μαζί μας, να είναι πλέον αυτό το Wonder Dog. Δεν θέλω να είμαι το Wonder Dog. Εντάξει, τώρα συγγνώμη. Για να θεωρήσουμε ότι γίναμε φίλοι με το σκυλάκι, έπρεπε να το χαϊδέψουμε όλοι. Αλλά με τον Αλεκούν δυσκολευόταν λίγο. Έγινε το contact. Είμαστε φίλοι τώρα. Έγινε πράξη και στους 3. Πώς να τον ονομάσουμε? Θα σου Ποπογιάννης. Ποπογιάννη μου. Τι όνομα είναι αυτό, ρε μάγκες? Golden. Ταιριάζει full. Μου αρέσει και εμένα. Τώρα κανείς δεν μπορεί να αμφισβητήσει ότι γίναμε φίλοι με τον Golden. Σε κάθε ταξίδι πρέπει να αποχωριζόμαστε για ένα σκυλί. Ναι, ρε φίλε, βγει αυτό το πράγμα δηλαδή. Πονάει. Ρωτήσαμε και μας είπαν ότι έχει ένα καφενείο λίγο πιο πάνω. Στο οποίο μας υποδέχτηκαν πολύ θερμά. Από Θεσσαλονίκη. Ναι. Χωρίς δεύτερη σκέψη καθίσαμε και το τοπικό πιάτο ημέρας ήταν ο πατσάς. Μπρο, έχω να φάω υπερβολικά πάρα πολλά χρόνια πατσά. Let's enjoy. Τι είναι αυτό, ρε? Αυτό είναι αποθέωση. Δεν έχω φάει ποτέ. Σαν μαγειρίτσα είναι ρε. Που μ' αρέσει. Θα βάλω ένα ταπεινό 8 στα 10. Περιττό να αναφέρουμε ότι το φαγητό ήταν τέλειο. Μεταξύ μας του χωριού είναι λίγο καλύτερο και σκάσαμε μόλις με 43 ευρώ, ολοκληρώνοντας μάλιστα ένα ακόμα task. Μας ταΐσαν καλά και το κατάλαβαν τώρα και θέλουν κι αυτά. Φαγητό χωριού. 2 λέξεις, τίποτα άλλο. Μας είπε ότι είναι από τα καλύτερα εδώ πέρα, έχει και βραβείο. Οπότε αν κάπως σας φέρει ο δρόμος εδώ, ξέρετε που θα έρθετε. Εννοείται πως δεν ξεχάσαμε να αφήσουμε τα αποτυπώματα μας και σε αυτό το χωριό. Εδώ πέρα. Δεύτερο αυτοκόλλητο.
Α, και σε περίπτωση που είστε από εδώ πέρα και βρείτε αυτό το αυτοκόλλητο, να μας το στείλετε φωτογραφία στο Instagram για να το τσεκάρουμε. Επόμενο. Πήγαμε. Το Σταυροσκιάδη απήχε μόλις μια ευθεία και οι ταμπέλες ήταν πολλές. Είμαστε τόσο κοντά στον τελικό προορισμό για το τελευταίο task και να δούμε ακριβώς εκεί που πέσει το βελάκι, φίλε. Φτάνοντας όμως, ήρθαμε αντιμέτωποι με κάτι που δεν περιμέναμε με τίποτα. Έχουμε φτάσει στον τρίτο προορισμό και ακούστε τι γίνεται. Δεν υπάρχει ψυχή ούτε από ζώα ούτε από ανθρώπους. Δεν βλέπω καν φώτα μέσα στα σπίτια. Περίεργο κενό συναίσθημα, πολύ αν κάνει. Κρύος καιρός συνδυασμένο σε ένα χωριό φάντασμα. Εδώ μας οδήγησε η τύχη. Και είναι σαν το πρώτο χωριό. Δεν έχει τίποτα. Το κάνει πιο τρομακτικό που εδώ πέρα υπάρχουν σπίτια και έχει τόσο ησυχία. Ενώ το πρώτο δεν υπήρχαν πολλά πράγματα. Εγκαταλείποντας προφανώς την ιδέα να πετύχουμε κάποιον φαν και να ολοκληρώσουμε έτσι τα task, Προσπαθήσαμε κάπως να γιορτάσουμε το γεγονός ότι φτάσαμε και στο τρίτο χωριό. Καταφέραμε όμως. Φίλε, να απίστευτο, απλά τα καταφέραμε. Χωρίς GPS, μόνο με έναν χάρτη. Θα μπορούσε να έχει πάει πολύ χειρότερα, Το ακραίο είναι ότι κάπου μπορεί από εδώ μέσα στα βουνά, ρε παιδί μου, να είναι εκεί ακριβώς που έχει το βελάκι. Ακριβώς. Βαθιά μέσα μας όμως γνωρίζαμε πως κάτι δεν πήγαινε καλά. Το συγκεκριμένο χωριό το 1944, συγκεκριμένα 9 Ιουνίου, πυρπολήθηκε από τους Γερμανούς. Οι τελευταίοι καταγεγραμμένοι κάτοικοι ήταν 42 το 2021 και τώρα έχουμε 2024. Διάβασε τώρα αυτό. Έψαξα να δω κάτι και επειδή ενδιαφέρθηκα, ρε φίλε, και μου έκανε 42. Τώρα είναι λίγο. Το κλίμα άλλαξε τώρα λίγο. Το ταξίδι μας κάπου εδώ φτάνει στο τέλος. υπενθυμίζοντας μας πως δεν πρέπει να παίρνουμε τίποτα σαν δεδομένο, Καθώς κάποιοι άνθρωποι κάποτε έδωσαν τη ζωή τους για να ζούμε εμείς σήμερα ελεύθεροι και ξέχνιαστα.